στο διπλανό το κλίμα. Σκάβουμε, το οποίο λέγεται σήμανο, πάει από κάτω για να πάει στο παλιό ή αντίθετα στο κενό του εδάφους, για να μπορέσει να αναπτυχθεί, για να καλύψουμε το κενό και να αφαιρέσουμε το παλιό ένα νέο φύτο. Έτσι ρίχνουμε κανονικά κάτω τη βέργα, τη σκόνουμε απάνω, δεν δένεται κανονικά με το παλούκι ή καλάμι ή έτσι. Τη δένουμε κανονικά για να μην, όταν θα ανοίξει, να μην χαλάσει, να μην ανοίξει το μάτι και σπάσει. Και κόβουμε το πίσω μέρος από το έδαφος και πίσω τα μάτια της βέργας, έτσι, για να πάρει τη δύναμη μπροστά, για να μπορέσει να αναπτυχθεί πιο καλύτερα και πιο εύκολα. Το καινούριο κλίμα φυσικά. Πότε κόβουμε πίσω Πίσω το κόβουμε σχεδόν στην πενταετία, τετραετία, κάπου εκεί. Όταν θα δούμε το κλίμα ότι έχει πάρει πια το σωστό δρόμο. Είμαι 50 χρόνια καλλιεργητής της Σταφίδος και ασχολούμαι ακόμη σήμερα που είμαι 71 ετών. Τώρα η ασχολιά μας είναι το θέμα να ρίξουμε ορισμένα σήμανα, να ραντίσουμε, άλλα να σκάψουμε φυτέματα τα οποία είναι μικρά αντιφυλοξερικά, καινούρια. Αυτοί ποικιλίες που μας δώσανε και μέχρι να τελειώσει μετά αρχινάμε ραντίσματα, αθιάφια, χορτάρια, όταν βγαίνει ξέρω εγώ αργότερα ραντίσματα, βέλουρα και αυτά, καλάμια, οτιδήποτε έχουν οι άκρες. Παραδοσιακή καλλιεργητική φροντίδα κατά το τέλος του χειμώνα, αρχής άνοιξης, για την καταστροφή των ζυζανίων και τον αερισμό του εδάφους είναι η σκάφη ή το σκάψιμο. Γινόταν χειρονακτικά με το ξινάρι και την δημιουργία κουτρουλίδων που διαλύονταν αργότερα κατά το σκάλισμα. Σήμερα γίνεται με σκαπτικές μηχανές ή κατάλληλα αμπελουργικά τρακτέρ. Είμαστε στην εποχή του σκαψίματος, όπως βλέπεις αγαπητέ Γρηγόρη. Βέβαια σκάψιμο πολύ λίγο θα δείτε στην περιοδία που κάνετε, γιατί οι περισσότεροι και εγώ, δεν το κρύβω, έχουμε επιλέξει την χημική καλλιέργεια, καθαρά για λόγους κοστολογίου. Βέβαια εδώ αυτό είναι φυτεμένο πριν από 15 μέρες, είναι όπως είδες αντιφυλοξερικό, κεντρωμένο. Το φύτεψα πριν από 15 μέρες και τώρα το σκάβω. Αλλά δυστυχώς φέτος οι καιρικές συνθήκες δεν ήταν και τόσο καλές, έχει ξεραθεί και όπως είδες είναι αρκετά δύσκολο. Λοιπόν, μετά θα επακολουθήσει το πασάλωμα. Πρέπει να το βάλουμε πασάλωση, καλάμια φέτος, θα δούμε πώς θα γίνει. Και ποτίσματα όλο το καλοκαίρι. Ευτυχώς αυτή την περιοχή εδώ που έχει νερό, έχουμε νερό. Αλποβούνι Δαφνών λέγεται. Είμαστε ακριβώς απέναντι από το Γρηγόρη, κοντά στη φάτσα στην Εφταπίτα, για τους Γρηγορίτες που γνωριζόμαστε. Αυτές είναι οι καλλιεργητικές φροντίδες της εποχής.
Δυστυχώς, όπως είπα και νωρίτερα, λίγοι έχουν επιλέξει την μέθοδο του σκαψίματος και του σκαλίσματος, λόγω του εδάφους που, όπως ξέρεις πολύ καλύτερα και από μένα, δεν είναι ομαλό, αλλά και